Γιάννη, Ναι, τι παίζουμε σήμερα? Roblox. Με τι στο Roblox? 99 days. Nights. 99 nights in the forest. Αυτό το ίδιο. Εντάξει, εκεί πέρα πάρε, θα τα ρίξουμε στη φωτιά. Λοιπόν, τώρα θα σου δείξω ένα κόλπο. Τα saplings θα τα φέρνεις κοντά στη φωτιά και θα τα πιστεύεις όλα μαζί. Το ένα πάνω στο άλλο. Ξέρω, έχω ξαναπαίξει. Ωραία. Στο Fortnite. Λοιπόν, μαζεύω κολοκύθες και τέτοια για να έχουμε να φάμε. Οκ. Ρε, το έχουν κάνει πολύ ωραίο για Halloween. Γιατί? Α, εντάξει. Νόμιζα ότι έφαγε συγκολοκύθι και πήγα να σου πω γιατί αφού δεν πίνει. Φέρνω και φαΐ από λαγού τώρα, πας και βρούμε και κανένα λαγοπόδαρο. Τι θα γίνει όμως πως αυτό το δέντρο που έχει στήσει? Τι? Λέω, τι θα γίνει όμως πως αυτό το δέντρο που έχει στήσει? Αλλά δεν έγινε κάτι. Δεν ξέρω. Πέταξε μπάνι φουτ. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ποιο? Το ότι Ναι, πέταξε ναι, μπάνι ότι φουτ. έρχεται το τέρας. Όχι. Στην πρώτη νύχτα δεν έρχεται το τέρας. Στο Fortnite είναι αλλιώς. Ωραία. Αυτό όμως είναι το θετικό. Το Fortnite δεν έρχεται το τέρας, έρχεται τις επόμενες. Έρχεται τις επόμενες νύχτες. Μην αφήνεις τις saplings κάτω. Σου είπα τι θα τα κάνεις. Ακούς? Ναι. Καταφέρνεις εδώ πέρα που έχει φυτέψει και τα άλλα και θα τα φυτέψεις εδώ. Εδώ πέρα όλα μαζί. Τα φάγες όλα. Δεν έφαγα ούτε ένα. Α, οκ. Ου, έχουν αλλάξει το Deutsche Trader. Ναι. Εν τω μεταξύ είναι η πρώτη φορά που παίζω στο Roblox. Μια χαρά. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, ρε? Ποιο? Μόλις βρήκα κάτι. Το χτυπάω την πόρτα. Λέει, μα δεν έχω country. Λέω, ρε μπρο. Εν τω μεταξύ έχεις ανοίξει βίντεο, σωστά. Ναι, Ελπίζω αυτή τη φορά να ακούγομαι. ωραία, και εγώ το ελπίζω. Να ποια άλλη κολοκύθα. Αυτή θα τη φάω όμως με τη μία.
Τι είναι αυτό. Έχουν βάλει πολλά καινούργια πράγματα. Το έχουν πάρει πολύ ωραία. Revolver. Γενικά εσύ από πού εξερευνούν. Έχουμε πολύ μικρό μάπρα. Ναι. Πρέπει να μεγαλώσουμε λίγο πια μας. Πρέπει να ασχοληθούμε με αυτό τώρα. Πρέπει να ασχοληθούμε λίγο με τη φωτιά και μετά ασχολούμαστε με τα υπόλοιπα. Πόσο έχει? Από να τελειώνει φωτιά. Μας μοιάζει πόσο έχει. Θέλουμε να το μεγαλώσουμε για να γίνει μεγαλύτερο το map. Ναι, αλλά χρειαζόμαστε και πιο πολλά ξύλα. Όχι, χρειαζόμαστε με coal. σπίτι. Χρειαζόμαστε coal για την ακρίβεια. Ναι, άμα πάρουμε ξύλα όμως, σοφό να φτιάχνουμε σπίτι με τα ξύλα. Εδώ δεν ξέρω. Ωραία, στο Fortnite παίζεις ένα fake game. Εδώ παίζεις το real. Ωραία, που δεν το έχω παίξει ποτέ. Ωραία. Δεύτερη νύχτα βγαίνει το τώρα. Και ξέρω ότι πρέπει να τρέξουμε. Τι πρέπει να φτιάξεις? Halloween candy. Ναι, το θέλω αυτό. Store. Revolver aim take. Να σου πω, σου φέρνω ένα revolver. Φέρε. Το περάσει. Πότε, σε μένα? Όχι, σε μένα. Με κυνηγάει. Ναι, σε εμάς, γιατί... πίσω μου. Να το. Έλα, πάρε revolver. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα ξέρεις τι κάνει? Όχι, δεν το είχαμε στο Fortnite αυτό. Ναι, το ξέρω εδώ πέρα το είχαμε. Είναι από τα καινούργια update. Λοιπόν, αυτό το πας στο Halloween σπίτι και σου το κλειδώνει την πόρτα. Δεν έχουμε... Τώρα θα το βγει κάτι να δω λίγο. Ναι, δεν έχουμε σαν dial. Αυτό δεν είναι και πολύ καλό. Τα σίδερα τι τα έκανε? Έχει φέρει κάτι σίδερα. Α, όχι, είναι εδώ. Δεν τα βάλε ποτέ στο εμφάνι. Χρειαζόμαστε ξύλα για φωτιά. Λοιπόν, και κυρώσω το θέλω. Κάτσε να κάνουμε upgrade το crafting εδώ. Αυτό είναι το δεξιμένο. Λοιπόν, εγώ πάω στο Halloween σπίτι. Οκ. Να πάω να δώσει το κερί να μου ανοίξουμε. Τι το βάζει το κερί εδώ? Όχι. Όχι. Store. Όπα. Τώρα δεν ξεκλείδωσε. You need to come back at night. Okay. Λοιπόν, τη νύχτα πρέπει να έρθουμε στο Halloween σπίτι, λοιπόν. Αυτά εδώ πέρα είναι φλάουτα για να παίρνεις ζώα. Εγώ δεν θα το κάνω αυτό αυτή τη στιγμή.
Γιατί για να πάρεις ένα λύκο πρέπει να σκοτώσεις άλλους 6 λύκους. Ναι. Οπότε μην αφήνεις τα saplings όπου να είναι. Τι να μην κάνω. Μην αφήνεις τα saplings όπου να είναι, ούτε τα logs. Και τα logs παίρνε τα. Βρίσκω saplings παντού. Εγώ δεν τα αφήνω που να είναι. Εγώ το κρατάω. Ναι. Τα έχω βάλει στο σπίτι. Γιατί. Τα έχεις πιστέψει όλα εδώ. Ναι. Ωραία. Πίτεψα και εγώ. Λοιπόν. Γιατί έχεις ένα μέσα στη φωτιά. Λοιπόν. Θέλουμε αυτή τη στιγμή ένα ακόμα ξύλο. Ένα ακόμα ξύλο για να πάμε crafting bench level 2. Η φωτιά μας πώς Τώρα. πάει. Τι. Η φωτιά μας πώς πάει. Μια χαρά. Ωραία. Τώρα θέλουμε 5 βίδες για να κάνουμε ένα sundial που είναι χρήσιμο πολύ. Λοιπόν, βράδιασε, πρέπει να πάμε στο σπίτι. Πρέπει να πάμε στο Halloween σπίτι. Πάμε. Πρέπει να πάμε να δούμε τι θα μας δώσει. Λοιπόν, εγώ θα χτυπήσω και θα φωτίζει το λάφι. Εντάξει. Εν τω μεταξύ δεν βλέπω τίποτα. Όπα, ναι, βγήκε ένας μπάρμπας. Yellow fruit. Με κέρασε πολλές καραμέλες. Πάμε λίγο. Έχω 4 καραμέλες. Wow. Και έχω και frog boots. Take. Ρε, πάω γρήγορα. Πάω πολύ γρήγορα. Κάτσε, έρχονται εξωγενεί. Υπάρχουν και εξωγενεί. Δεν ξέρω, κάτι που έλεγε. Νομίζω Ρε, εγώ πάω το πολύ τέλος. γρήγορα. Ρε, πάω πολύ γρήγορα με αυτά. Κοίτα εδώ πόσο γρήγορα πάω. Ναι, και εγώ κοίτα πόσο γρήγορα πάω. Ναι, λέω και παπούτσι. Κοίτα εδώ frog boots. Έχεις πάει τίποτα. Όχι. Τώρα Δεν έφαγα. έχεις πεθάνει ακόμα. Δεν ξέρω. Το σπίτι εδώ πέρα φαντάζομαι θέλει να το ξαναφωτίσουμε. Ή είναι ακόμα φωτισμένο. Πάνω εδώ. You need to come back at night, λέει. Να σου πω. Ναι. Εσύ θα παίζεις και μόνο σε αυτό το παιχνίδι. Όχι. Ωραία, τότε αν σου πετάξει εκείνο το σπίτι καραμέλες το βράδυ, μπορείς να τις αφήσεις για μένα να έρθω να τις πάρω εγώ. Ναι. Ευχαριστώ. Στα πόσα λεπτά βίντεο είμαστε. 14. Οκ. Αλλά εντάξει, τα έχουμε εξερευνήσει πολύ λίγο ακόμα. Πρέπει να εξερευνήσουμε παραπάνω. Ναι.
Για να ριπάρουμε. Ναι, όντως ήρθαν εξωγήινοι. Καλά σου είπα. Πού? Είναι εδώ πέρα που είμαι και θέλω να τους σκοτώσω τώρα για να πάρω το ray gun. Oh no. Πού είσαι? Πήγαινε στο μάτι να δεις που είναι. Βλέπω ξέρεις να το χειρίζεσαι τόσο καλή. Οκ. Όντως. Είσαι... Άντε φύγε ρε. Πολύ. Φωτιά δεν είναι τίποτα αυτή. Εντάξει. Λοιπόν, όχι ρε φίλε. Δίνει μόνο blueprint. Δεν δίνει ray gun. Δυστυχώς. Πρέπει να βρούμε άλλους για να μας δώσουν ray gun. Κάπου υπάρχουν και άλλοι. Λοιπόν, μου έχει δώσει καραμέλες. Λοιπόν, θα έρθω να τις πάρω. Ωραία, έλα. Έρχομαι. Εδώ είναι. Ναι, εδώ είναι. Πού σου έδωσε καραμέλι? Σκότωσε έναν λύκο. Οκ, εγώ δεν βλέπω τις καραμέλες, οπότε πάρτε εσύ. Το τέρας είναι εδώ. Ναι, το ξέρω, με ακολουθάει. Χαίρομαι. Εγώ δεν χαίρομαι. Τώρα θα ακολουθώ και εμένα. Ο νόλικος. Τι! Μα δεχόμαστε και πίσω τώρα, ρε. Και μόλις πέθανα, ρε. Μια χαρά. Λες. Κάτσε, τουλάχιστον να τους κάνουμε και λίγο damage. Άμα τους σκοτώσω χωρίς να τους βαρέσω. Δεν πεθάναν όλοι χωρίς να τους βαρέσω. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή δεν έχουμε bandage. Γιάννη. Ναι, αυτή τη στιγμή είναι πεθαμένος. Μπορείς να με βοηθήσεις? Ναι, αυτό σου λέω. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε bandage για να σωθείς. Για να Θα πας να βρεις. Ναι, είναι λίγο πιο δύσκολο από όσο το λες. Στο Fortnite είναι πολύ εύκολο. Στο Fortnite, εδώ πέρα όμως παίζει στο Real. Στο έχω πει και πόσες φορές σήμερα. Fortnite καλύτερο. Ναι, εδώ πέρα όμως είναι το Real. Δεν πειράζει, και το Fortnite πολύ ωραίο είναι. Ναι, αλλά το Fortnite δεν είναι το Real. Εντάξει, μην τσακωθούμε πάλι. Γεια σου, μπες μέσα στο σώκο μου. Πεινάω. Ναι. Όμως τίποτα εδώ πέρα, μάλιστα. Γιάννη, μπορεί και να πεθάνουμε. Κάτι έχω καταλάβει. Από τη μέρα 5, που αυτό δεν είναι καθόλου καλό. Αυτή τη στιγμή έχω πάνω μου. Αυτή είναι άλλη εξωγήινη, είναι αυτή που σκότωσα. Είναι αυτή που σκότωσα μάλλον, ναι. Α, όντως ήρθαν εξωγήινοι. Κατά λάθος βγήκα. Οκ. Βγαίνω. Οκ, ξαναμπήκα. Και είμαστε πάλι server. Βγαίνω. Και μπαίνω στο μπριβέ.
Να είσαι μέσα στον πριβέ μου. Ναι. Ωραία, μπήκα. Λοιπόν, έχω 4 καραμέλες. Τι μπορώ να αγοράσω? Κάτι πάλι να χρυσό. Πού είσαι? 4 καραμέλες, δεν μπορώ να αγοράσω τίποτα. Μάλιστα. Πού είσαι? Εσύ που είσαι? Εγώ είμαι στον πριβέ μου. Κι εγώ, στο δικό σου. Ναι, από ό,τι βλέπω όχι. Βγαίνω και ξαναμπαίνω. Ωραία, και εσύ ξαναμπες. Ρίμπρο, αύριο. Θέλω να παίξω στήλε Brain Rot. Θέλω να παίξω και 99 Nights in the Forest. Πώς θα τα κάνεις όλα αυτά? Δεν ξέρω. Αλλά ρε μπρο, κάντε μου να πεις το 99 Nights in the Forest. Είναι πολύ ακραία ρε μπρο, βοηθάνε full. Λοιπόν, αυτή τη φορά εσύ θα ζήσεις και εγώ θα πολεμάω. Εντάξει. Γιατί θέλω να πάρω τις καραμέλες. Θέλω να πάρω Metal Train, θέλω να πάρω το Να Club. πάρω κι εγώ καραμέλες. Οκ, ξέρω εγώ. Κάτσε να πάρω κολοκύθες. Όντως τώρα δεν έχουμε ανάψει φωτιά. Εγώ παίρνω κολοκύθες. Και εγώ σκοτώνω λαφούς. Χαίρομαι. Και εγώ. Βρήκα το πηγάδι που θα μας δώσει coal. Ναι. Μην κάνεις κάτι. Κάτι βρήκα. Βρήκα αυτό εδώ. Για. Ποιο? Εκείνο. Αυτό εδώ. Το sapling. Που κρατάω. Ναι. Ναι, ωραία. Αυτό είναι Το sapling. χρειάζεσαι? Αυτό είναι sapling. Αυτό είναι που σου Ναι. έλεγα να μην τα παρατάσω που να είναι. Και μου έλεγες ότι δεν τα παρατάσω που να είναι. Άλλο αυτό. Όχι, Αυτό είναι άλλο. όχι, είναι ακριβώς το ίδιο. Και τι θα πάθουμε με τα παρατάμε που να είναι? Δεν θα φυτρώνουμε. Καλύτερα. Θα πεθάνουμε μία και καλή. Δεν πάει ακριβώς έτσι. Στο Fortnite πάει. Στο Fortnite, εδώ πέρα. Δεν Αλλά παίζει τώρα θα μου πεις Fortnite, παίζουμε παίζει το Roblox. αυθεντικό. Το ξέρω. Δεν παίζει το μαϊμού, παίζει το real. Δεν είναι μαϊμού στο Fortnite. Ναι, μαϊμού είναι γιατί εδώ πέρα είναι το αυθεντικό. Στο Fortnite είναι το fake, άρα το μαϊμού. Εντάξει, μην να μην τσακωθούμε. Άστο. Το Dino Kid ήταν στο δάσος, ήρθε Δευτέρας, το πήρα απαγωγή και το κλείδωσε σε μία αποθήκη. Και εμείς πρέπει να πάμε να το σώσουμε. Εγώ το έχω σώσει πολλές φορές. Και εγώ. Τι? Εγώ πάρα πολλές φορές.
Τι, ήρθε το τέρας. Ναι, αλλά δεν άφησα να το καβαλήσω. Ενώ κανονικά σου πίνει. Επειδή δεν σου κάνει κάτι την πρώτη νύχτα. Το τέλος. Πού? Δεν έχω φτιάξει ακόμα map. Καλά, Όχι. καλά. Τρία ξύλα χρειαζόμαστε, σωστά. Ναι. Αλλά αυτό γίνεται ένα σκότεινο. Βγάλει το ξύλο έξω, ρε. Βγάλει το ξύλο από το σάκο σου. Γιατί, Βγάλει. τώρα. Το έβγαλα. Μπράβο. Λοιπόν, εδώ πέρα. Και ξέρουμε τι μας γίνεται. Ούτε καν, όλοι δέξω. Ερμή, θέλεις να έρθεις στη Γερμανία. Ναι, Ναι, ναι. για παντά. Όχι. Wow. Ο Μπουτσάκ και Halloween Candle από την αρχή. Και πεινάω. Εντάξει, πάω τώρα την κολοκύθα και θα μαξάρω. Και εγώ. Να σου πω κάτι, γι' αυτό είναι ωραίο αυτό το update, επειδή σου έχει παντού κολοκύθες και με τις κολοκύθες μαξάρεις. Μμμ. Ερμή, Ναι, μόλις έφαγα όλες τις κολοκύθες. εντάξει, δεν πειράζει. Οκ. Μην τον σκοτώσεις. Μην τον Εντάξει. σκοτώσεις. Θα με σκοτώσει αυτό όμως. Δεν γίνεται. Βάλε σπριτ και φύγε. Το σκότωσα. Ας καραμέλες. Δεν έχει καραμέλες. Επειδή τον σκότωσες εσύ. Α, έχει έρθει δύο trader. Τράβα να φας. Εντάξει. Σπία. Στα πόσα λεπτά είμαστε που κάνουμε βίντεο. 29. Λοιπόν, τώρα που έχω σπία θα πάω να σκοτώσω κανένα λικάκι. Κι εγώ. Ναι, αλλά εσύ δεν έχεις σπία, οπότε θα είναι πιο δύσκολο. Εγώ πάω να πάρω κολοκύθες. Let's deep in the forest. Αυτό. Α, περίμενε ρε, πρέπει να βρούμε το χαλονιάτικο σπίτι. Τι κάνουμε. Πρέπει να βρούμε το χαλονιάτικο σπίτι αυτό καιρή. Οπότε αν πάμε τώρα, μπορούμε να το ανοίξουμε.
Τους λύκους να μην είχε. Ω, βρήκα νεκροταφείο! Wow! Πρώτη φορά το βλέπω, ρε. Αλήθεια. Ναι, δεν υπήρχε. Μπήκε στο Halloween update. Bandage! Α, Και κάνει και ήχους όταν είσαι στο νεκροταφείο. Ωραίο. Ρε, ας το έχουν ήσυχο. όχι. Όπ, το βρήκα το χαλονιάτικο σπίτι. Αλλά βρήκα διαφορετικό. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του βίντεο. Όχι, το όχι. Τι? Δεν το πήρε το Πλάκα κερί. κάνω. Όχι, νομίζω δεν πήρε το κερί. Τράβα βρες το. Μήπως είναι στη φωτιά. Πάω να πάω. Ας πάω εγώ. Ω, Εν τω μεταξύ βλέπεις, έχω φέρει αρκετά φαγητά. ναι, μπράβο. Είσαι καλό παιδί. Εσύ Όχι, όχι πάντως. να το κερί, να το κερί. Πού? Α, το βρήκες, οκ. Εδώ πέρα είναι αυτό, εδώ πέρα ήταν το νεκροταφείο. Και κάπου εδώ πέρα ήταν και το χαλονιάτικο σπίτι, κάτσε να δούμε πού ακριβώς. Εκεί πέρα. Είναι λίγο μακριά. Αυτή τη φορά. Έρχομαι. Αφού βρήκαμε κερί, τώρα μπορούμε να τα ανοίξουμε και το βράδυ να έρθουμε να το κάνουμε knock knock. You need to Ναι. come back at night. Τελική. Γεια σου Λυκάκη, τι κάνεις, είσαι καλά? Ρε, δεν πέταξες καραμέλες. Ούτε τώρα σε μένα πέταξε. Αλλά βρήκα ένα μέρος που έχει πάρα πολλές κολοκύθες. Ναι, κι εγώ. Ξέρεις πού? Πού? Δίπλα από τη φωτιά. Εγώ βρήκα ένα μέρος που έχει πάνω από 10 κολοκύθες. Α, εμένα έχει 2. Α, πεινάω κιόλας, οπότε αυτήν άσε να φάμε. Και wait λίγο, αυτό είναι τέτοιο. Α, έλα ρε, και αυτό τέτοιο σπίτι είναι που θέλει η country. Άλλη εντάξει. Βρήκα κι άλλο σπίτι. Πού ρε? Άμα μου πετάξει τώρα country και το βάλω εκεί πέρα, θα το ανοίξουμε κι αυτό. Μόνο revolver πέταξε. Εντάξει, όχι ότι με χάλασε. Αλλά θα ήθελα να πέταγε και... Να σου πω, ρε, έρχεσαι λίγο επειδή έχει κάτι καρέκλες εδώ. Πού διολογική, ω. Τι είναι αυτό, λίγο. Μπορείς να Πού έρθεις. είσαι, εγώ είμαι εδώ. Ωραία, Δίπλα μπορείς να δίπλα δεις το είμαστε. map. Μπορείς να δεις λίγο το map και να έρθεις. Ναι, εγώ είμαι εδώ. Ωραία, εγώ είμαι στο σπίτι. Εδώ. Πού είσαι ρε? Εδώ πέρα μέσα. Εδώ. Μπορείς να πάρεις τις καρέκλες και να μην τις ρίξεις στη φωτιά, αλλά να τις ρίξεις στο crafting bench, γιατί αυτό δίνει 5 ξύλο. Ναι. Κάτσε να πάω να σκοτώσω τα δύο λυκάκια εκεί πέρα. Γιατί νομίζω πολύ επιθετικά είναι. Εσύ είσαι πολύ επιθετικό. Όπα, τι? Όχι, κι άλλο σπίτι. Ρε, έχω βρει 3 σπίτια. Ναι. Εδώ πέρα, ναι. Οκ. Και έχουμε και αυτό εδώ πέρα. Κάτσε, ρε, πάμε να χτίσουμε σε άλλο το σπίτι που είχαμε βρει πρώτο. Αυτό τώρα. Και τελική. Εδώ πέρα. Θα πεθάνω. Future Trader.
Ναι, έλα, trick or treat, έλα, πες treat. Πέθανα. Μου έκανε τρίκο ηλίθιος. Α, πάλι μου πέταξε καραμέλος που είναι μια χαρά. Α, οκ. Έλα, ωραία, εντάξει. No, τελάχθη. Έρχομαι τρανέ. Ρε, όλες τις καρέκλες πάρε, όχι μόνο 2. Ναι. Λοιπόν, να πάω στο πρώτο παιδί να το σώσω. Εν τω μεταξύ, πού πήγαν όλες οι καρέκλες? Λοιπόν, τώρα σώζω το πρώτο παιδί. Δωρώ τους λύκους βασικά ακόμα. Πρέπει να δεις τι βρήκα. Τι βρήκες? Έρχομαι σε σένα. Εγώ είμαι στο παιδί. Να σου πω, ρε, θα βγάλω μια κολοκύθα για να πάρω το παιδί. Οκ. Ω, κι άλλο bandage. Βασικά, θα βγάλω μια κολοκύθα για να τις πάω κιόλας. Ρε, και το παιδί το έχουν κάνει αγίως. Έλα, τι βρήκες? Λοιπόν, Ναι, candle. Πάμε λίγο. Λοιπόν, βρήκα αυτό εδώ κερί. πέρα. Να, το πήρα εγώ. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα το πάμε στα σπιτάκια που έχουμε βρει. Περίμενε γιατί Ναι. τώρα. Το έχω εγώ εδώ. Πάμε στο map, στα σπιτάκια που έχουμε βρει εδώ πέρα. Σε ποιο Ναι. από τα δύο θες? Σε ποιο από τα δύο θες? Στο ψηλό, εδώ πέρα. Όποιο θες. Ωραία, λοιπόν, το βάζω εδώ πέρα στο καφέ. Και το φωτίζουμε και όταν γίνει νύχτα μπορούμε να κάνουμε knock-knock και να μας κάνει ή trick ή treat. Ναι. Γι' αυτό τα θέλουμε τα κεριά. Οκ. Εγώ περιμένω εδώ μας να γίνει νύχτα. The campfire is almost out. Μάλιστα, μπορείς να πας να ανάψεις λίγο τη φωτιά. Ναι. Ευχαριστώ. You will be attacked tonight. Return to your fire. Λοιπόν, θα κάνω knock-knock και θα έρθω να σε βοηθήσω, εντάξει. Πω ηλίκη. Εντάξει, δεν πειράζει, έχω bandage. Α, από φαΐ πέθανα, όχι από το υλικό. Δεν πειράζει, και πάλι έχω bandage. Ωραία, πάλι τρίτη μου κάνω. Το πέρασε. Κολοτέρας, θα τις πάρω τις καραμελίτσες. Λοιπόν, εγώ πάω λίγο στο campfire και μετά έρχομαι σε σένα, εντάξει. Ναι. Βασικά δεν ξέρω αν έχω και ξύλο. Α, περίμενε, ρε, μας επιτίθονται κιόλας. Α, ωραία. Τέλεια. Ωραία. Είναι ήδη εδώ πέρα. Φωτιά μας είναι στο 3%. Πεθαίνω. Ναι, εντάξει. Φωτιά μας είναι στο 0%. Δεν υπάρχει αυτό που ζούμε, ρε. Έχεις φέρει στο revolver? Έχω 3. Έσβησε η φωτιά. Θα την ανάψω, εγώ θα πάρω ξύλα. Ναι, αλλά τώρα εγώ παλεύω και μπορεί να έρθει και το ελάφι. Ναι.
Εν τω μεταξύ, ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο? Ότι τώρα Ποιο? δεν χυλάρω γρήγορα. Γιατί με τη φωτιά χυλάρεις πολύ γρήγορα. Τώρα δεν μπορεί να χυλάρω γρήγορα. Oh no, είμαι low. Είμαι low. Βάλτε αυτό στη φωτιά, μπας και χυλάρουμε λίγο. Εντάξει, το έχουμε. Το έχουμε. Α, ναι, πρώτα τα. 2. Και μια στιγμή φοβήθηκα ότι θα πεθάνω. Κι εγώ. Εσύ πέθανες. Δεν φοβήθηκες Ναι. ότι θα πεθάνεις. Φοβήθηκα ότι θα χάσουμε, γενικά. Πάλι. Εξαιτίας μου. Καταλαβες? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, να σου πω, έρχομαι τώρα σε λίγο για να σου κάνω revive, να κάνουμε τη φωτιά, ωραία. Ναι. Πού είσαι? Εκεί πέρα. Ωραία. Περίμενε λίγο, παίρνω και 3 κεράκια εδώ πέρα που μου πετάξανε. Ναι. Να έχουμε να ανάβουμε. Ωραία, τώρα πρέπει να... Α, ωραία, βρήκα ένα σπιτάκι εδώ πέρα. Έτσι πάλι χαλονιάτικο, θα το ανάψω. Εφόσον έχουμε 3 κεράκια μπορούμε να ανάβουμε. Πάλι ηλική. Το άναψα. Ρε μπρο. Κάθε να μου φάει πάλι. Αφού όταν σε έκανα revive, παίρνεις και φαΐ. Ναι, είχα πάρει πολύ λίγο. Και γιατί δεν τρώγεις μπέρι? Και το μεταξύ εδώ μέσα... Λοιπόν, είναι ένας λύκος απ' έξω και εγώ είμαι πάρα πολύ low. Για αυτό δεν θα πάει καθόλου καλά. Κάτι έχω καταλάβει. Α, ωραία, δεν έχουμε και φωτιά. Τέλεια. Ναι. Δεν έχουμε ούτε safe zone ούτε τίποτα λοιπόν. Εγώ είμαι super low και δεν μπορώ να χυλάρω επειδή είναι ο λύκος απ' έξω. Να εμφανίστηκε κουβάγιο, οκ. Οπότε έκανε τη spawn ο λύκος. Νομίζω έκανε τη spawn ο λύκος. Ναι, έκανε τη spawn ο λύκος. Όχι, απλά ο λύκος πήγε από την άλλη, δεν έκανε τη spawn. Οκ. Αλλά κάποιο λόγο δεν με έχει μιλήσει όταν βγήκα. Αλλά θα μείνω εδώ πέρα καλύτερα γιατί δεν έχουμε το safe zone όπως το πριν. Έλα ρε μπρο. Οκ, νομίζω αυτό το βίντεο θα το αφήσουμε κάπου εδώ. Ναι.